Hi guys, the brother YouTuber εδώ. Γεια σας, σήμερα θα παίξουμε το Minecraft. Να παίξουμε το δεύτερο επεισόδιο που κάνω στο Minecraft για σας. Θα το παίξουμε σήμερα και θα βάλω μια άλλη πίστα. Γιατί είχα βάλει την προηγούμενη φορά μια με τις αράχνες. Είχα βάλει με τις αράχνες και είχε πάρα πολλές αράχνες και πολλά ζόμπι. Είχε και κάτι πλάσματα, δεν ξέρω τι ήταν αυτά. Ελπίζω να σας αρέσει αυτό το βίντεο, για εσάς το κάνω. Και ξέχασα να σας πω κάτι, είστε καλά? Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Πως μου έλεγε και ο κύριος της πληροφορικής. Το πρώτο πράγμα, είστε καλά? Για πάμε λίγο να παίξουμε την πίστα. Ελπίζω να σας αρέσει η πίστα. Κοιτάξτε πόσες έχω, πάρα πολλές. Παίζω πολύ Minecraft, είναι creative αυτό. Πω, creative. Εγώ θέλω ένα survival. Εσείς δεν θέλετε καν survival. Guys. Ωραία, τι έχει εδώ? Ανεβαίνουμε και πιο πάνω, για πάμε να δούμε τι έχει. Πάμε, λαλαλαλα. Πάμε να δούμε τι έχει. Το έφασα. Ούψι. Αν πέσω και κάτω την έβαψα. Δεν θέλω να πέσω. Αλήθεια σας λέω, δεν θέλω να πέσω. Και αν πέσω, την έβαψα. Πόρε, μόλις τώρα το είπα, δεν έκανε. Ωραία. Όχι. Πάμε να βρούμε μια πίστα με τέτοιο. Χωρίς creative, survival. Αυτό τι είναι τώρα? Πάω να βρούμε μια καλή πίστα για το map. Καλή πίστα later. Καλή πιστούλα, καλή. Loading. Parkour. Θα παίξουμε το row, arena row. Και αυτό creative θα είναι μάλλον. Creation. Όχι, αυτό είναι άλλο. Μπορεί. Recordable movie. Για εσάς το κάνω όλα αυτά. Στο τέλος του βίντεο, αν θέλετε, κάντε ένα like, ένα subscribe. Και να μου αρέσει και ένα like. Και ένα like. Αν δεν θέλετε, δεν πειράζει. Πάμε να το παίξουμε. WWE Arena Bowling. No, what you gotta do. Και αυτό creative τώρα, μου κάνεις πλάκα. Γιατί μωρέ, γιατί. Πού έπηγε εδώ αυτό? Για να δούμε την αρένα. Τι είναι αυτή η αρένα? Καλή είναι η αρένα. Έχει και ζόμπι εδώ ή μου κάνεις πλάκα? Έχει και ζόμπι εδώ. Να, μια αράχνη εδώ πάνω. Πάμε. Σκέλετον. Σκέλετον αυτό. Σε έχω άνετα όμως. Κρίμα. Κρίμα που θα πεθάνεις. Τόξο. Και τα βέλη μου. Θέλω βέλη. Πού είναι τα βέλη. Θα πάρω τα poison. Τα poison ποια είναι? Ξέχασα. Αυτά νομίζω. Come on, σκέλετον. Μη φεύγεις. Οπα. Πάει τώρα. Έχω ένα στόχο και έχω τέλειο. Τέλειο. Μη φεύγεις. Hi creeper. Κάτσε και skeleton. Πω ότι είμαι εγώ, έχω ένα στόχο. Άχρηστο. Πλέον καλό. Πάμε.
προς τα εδώ. Πάμε προς τα εδώ. Hi Ring, τι κάνεις, είσαι καλά? Ελπίζω να είσαι καλά Ring. Row. Hi Skeleton. Σίγουρα να πεθάνεις, έλα ρε, μη κουνιάσαι τώρα. Πώς θα σε πετύχω έτσι? Έτσι. Έλα ρε. Πω. Άκουσα μια ράχνη. Hi Creeper. Έλα, τόσο άχρηστος είμαι. Θα σκάσει το Creeper άμα του ρίξω πολλές. Θα σκάσει. Hi Creeper. Boom. Α, το σκότωσα. Έλα, θέλω να πάω σε κάποια καλή πίστα. Καλή πίστα. Ωχ, να τι αράχνη. Πότε πήγε εκεί. Οπ, καλή αράχνη. Πού πήγε. Πού πήγε. Αμώ τον κόλο σου. Αράχνη, σε σφάξα. Άι, παράτα μας. Σε σφάξα σου είπα. Μία να δούμε πού θα πάει. Δεν θα ξαναγυρίσει πίσω. Αυτό το μόνο σίγουρο. Ούτε αυτό θα γυρίσει πίσω. Ούτε αυτό. Μπουμ. Αυτό θα γυρίσει. Αυτό δεν πήγε καν. Πάμε. Ωραία, για πάμε λίγο. Να πάμε μια άλλη πίστα. Να πάω λίγο από τις δικές μου αν θέλετε. Κοιτάξτε τι έχω πάρει. Τι με πήρε πολλά πάρει. Δεν ήμουν έτοιμος. Γιατί με σκότωσες αφού δεν ήμουν έτοιμος. Όχι αυτή την πίστα. Όχι, αυτή είναι τρομακτική πίστα. Και εδώ έχει πολλές αράχνες. Ασπίδες. Μια χαρά είναι. Ξαφλός είναι. Come on. No, go away. Please. Please don't touch me. I don't want to die. Δεν είμαι καλός. Σε σκοτώσω. Από τώρα πεθάνεις. Θα το είχα ρίξει και άλλες φορές. Τι που ανεβαίνω εγώ τώρα. Πουδενά. Τι ήρθε πάλι. Hi Skeleton. Hi Skeleton. Ωραία. Τι κάνεις. Hi Skeleton. Bam bom bim bom bem bom bim bumba. Εδώ κάτω πάλι. Ξημέρωσε κιόλας. Πού πάμε εδώ κάτω. Δεν είναι κάτι κακό. Θα πεθάνουμε, δεν ξέρω αν σας το είπα. Θα πεθάνουμε. Πού βγήκαμε πάλι. Ρε, πού με έβγαλες. Σε ζόμπι. Thank you very much.
very much. Με βγάζει σε ζόμπι. Very, very much. Thank you, φίλε μου. Πού με έβγαλες ρε φίλε. Το στέλνει το γύταλ. Πού πήγε. Τρέξε, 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 τρέξε. Μπουμ, μπιμ, μπουμ, μπαρεν, μπουμ. Μπιμ, μπουμ. Άκουσα ράχνη. Άκουσα ζόμπι. Don't kill me, please, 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 please. Ah! Don't kill me. Don't. You die. Ah, πότε ήρθες εσύ. Τα σκότωσα. Come on, crap. Ωραία, έσκασε της. Τι άλλο. Nothing. Ωραία. Why? Πάλι. Ας πάμε να δούμε. Κρυψώνα. Πολύ ωραίο. Μπράβο, thank you. Θέλω να την κο... Hey! Είναι άχρηστα, σε σκότωσα. Νάτι. Αχ, Παναγία και Χριστέ, πού ήρθε αυτό. Κολοσκέλετον. Ευτυχώς μου γεμίζει τη ζωή. Αλλιώς τώρα θα αγάπη. Ρε, δεν μ' αφήνω να σε χτυπήσω. Ωρε φίλε. Αντιγιά. Μου τα πρέξες. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like, ένα subscribe και ένα share. Γεια σας. Είπα. Γεια σας.